Πες στο αφεντικού σου ότι αυτό που μου στείλε είναι κατσίκι. Εγώ του ζήτησα προβατίνα. Όχι, ανάποδα. Πες στο αφεντικού σου ότι αυτό που μου στείλε είναι κατσίκι. Εγώ του ζήτησα προβατίνα. Αντρέα, γράφουμε. Του ζήτησα κατσίκι, αυτό που μου έστειλε είναι προβατίνα. Ναι, γράφεις. Πες στο αφεντικού σου ότι αυτό που μου στείλε είναι κατσίκι. Εγώ του ζήτησα προβατίνα. Δεν του ζήτησες προβατίνα, κατσίκι του ζήτησες. Το κόσμος. Δεν πειράζει. Πες του ότι μπορεί να είμαστε από την πόλη. Μην φοβάστε. Πες του, επειδή αυτός ήταν πρόβατος. Πάμε ρε Κατερινάρα. Το όχι, τη γλυκιά μου φύγαμε. Πάμε! Πάμε. Σβέλτος. Σιγά κρύα ρε. Δεν ξάχασα αυτό. Στις πώς το κατάλαβε. Περίμενε ρε να σου πούμε πάμε. Αφού τις γράφουμε. Άλλο γράφουμε. Εγώ θα σου πω. Πες της πώς το κατάλαβε. Τι του είπε. Μπε. Και δεν απάντησε. Να κάνω σκέτο το μπε. Μπε, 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 μπε. Κάτω τώρα κοίτα να δεις πώς θα γίνει. Πάμε. Πες της πώς το κατάλαβε. Του έκανε μπε και δεν απάντησε. Πες της ποιος είναι μωρέ από την πόλη. Πες της το μωρέ και εσύ. Πες της. Πέτσι το που λένε και ζυζάκι μου. Μπουσταρούχα. Έτσι, αυτό ήταν. Πες της ποιος είναι μωρέ από την πόλη. Μπουσταρούχα για να μην τα φάει ο σκόρος βάζουνε μυζίδρα. Α, τώρα το έχεις όμως. Το έπιασες και το χασέ. Και κάνε έτσι εσύ ρε. Να περιμένουμε λίγο Και δεν κάνει. Πες της αυτή δεν βόσκαγε. Που βγάζει το σκύλο βόλτα και του φωνάζει Έλα Τζακ. Το έχουμε. Πάμε, πάμε. Έλα ρε, τώρα βρήκατε.